ένα νέο ρεύμα. Μπήκα σε ένα διαστημόπλοιο και βγήκα σε άλλο πλανήτη. Διέξοδος. Ρε εσύ έχεις ακούσει να μου τα λέει στα ελληνικά? Ροκ με ελληνικό στίχο. Είστε παλαβοί ρε πούστιδες λέει. Μας έδωσε δύναμη, μας έδωσε έμπνευση και είχαμε επιτέλους έναν ήρωα κι εμείς. Έναν ήρωα μιλάει στα ελληνικά. Ήταν πολύ πράγμα. Έπαιζε με την τέχνη. Έπαιζε με την τέχνη σε όλα τα επίπεδα. Νομίζω ότι του Παύλου του άρεσε η ηθοποιία. Ο Παύλος έχει κάνει μια φοβερή δουλειά με το στίχο. Η προσέγγιση του ήταν ριζοσπαστική, δεν ήταν να τραγουδάει αγγλικά ή ελληνικά. Μας εξήγησε ότι η ποιητικότητα είναι εχθρός της ποίησης. Ληστέψανε την τράπεζα και τι με νοιάζει εμένα, δεν είμαι με κανέναν. Σου λέω καλά τις κάνανε γιατί μας προκαλούσε γεμάτη εκατομμύρια ενώ κι ο Θεός πεινούσε.